Still in the game. And Mandzukas still rallying them home. And Lefterios Mandzukas. Mandzukas. Wow. Έρχεται μια ιδιαίτερη σεζόν. Ιδιαίτερη χρονιά από πολλές απόψεις. Πώς βλέπεις προς το παρόν τα πράγματα να κυλούν? Σίγουρα είμαστε μια πολύ καινούργια ομάδα με πάρα πολλοί καινούργιους παίκτες, καινούργιο προπονητή. Προσπαθούμε να προσαρμοστούμε όσο πιο πολύ μπορούμε στο πλάνο του προπονητή, να καταλάβουμε όσο πιο γρήγορα τι θέλει από εμάς. Αλλά πιστεύω είμαστε σε πολύ καλό δρόμο και τα φιλικά πιστεύω ότι σε κάθε παιχνίδι είμαστε καλύτεροι, παίζουμε καλύτερα. Αυτό σε γενικές γραμμές. Προσδοκίες, από ό,τι καταλαβαίνετε και στην ομάδα και εσύ ο ίδιος, είναι υψηλές και από τον κόσμο και αυτό που λαμβάνετε γενικότερα μετά από καιρό. Πραγματικός στόχος όμως της ομάδας ποιος είναι, αν μπορούμε να το θέσουμε έτσι? Σίγουρα, αν διαφυσβήτητε το Παναθηναϊκός, πρέπει να βρίσκεται στην κορυφή. Εμείς είμαστε εδώ για να το καταφέρουμε αυτό. Τώρα από εκεί και πέρα, σαν Λευτέρης, δεν θέλω να βάζω μακροπρόθεσμους στόχους. Προτιμώ να βάζω καθημερινούς στόχους που μπορώ να τους πετύχω. Αλλά ο Παναθηναϊκός αδιαφυσβήτητα πρέπει και θα είναι στην κορυφή. Οι άσχημες χρονιές, μπορούμε να πούμε, ανήκουν στο παρελθόν? Εντάξει, οι άσχημες χρονιές σίγουρα. Το αποτέλεσμα δεν ήταν αυτό που θα θέλαμε. Γιατί όπως είπα πριν, ο Παναθηναϊκός πρέπει να βρίσκεται στην κορυφή. Αλλά πιστεύω πως όσοι ήμασταν εδώ τις άσχημες χρονιές, πάλι δώσαμε το 100%, προσπαθήσαμε για το καλύτερο. Τώρα το αποτέλεσμα σίγουρα δεν ευνόησε όλη αυτή την προσπάθεια, αλλά η αποτυχία και η επιτυχία είναι μέρος του αθλητισμού. Δεν μπορείς να αποφύγεις την αποτυχία. Σίγουρα είμαι περήφανος για τα χρόνια που περάσαμε στον Παναθηναϊκό. Αυτό. Προσωπικά, σαν Λευτέρης, τι θες να πετύχεις φέτος με τη δική σου προσπάθεια? Θέλω να βοηθήσω την ομάδα μου όσο πιο πολύ μπορώ, αυτό που κάνω κάθε χρονιά. Θέλω να βελτιωθώ σε όλα τα κομμάτια του παιχνιδιού μου. Να γίνομαι καλύτερος κάθε μέρα, μέσα από την προπόνηση, μέσα από τους αγώνες. Και από εκεί και πέρα αυτό, να μπορέσω να βοηθήσω την ομάδα μου όσο πιο πολύ μπορώ. Πόσο κολακευτικά βρήκες τα λόγια όσων ήθελαν να σε δουν να παίζεις περισσότερο, το πρώτο σκέλος της ερώτησης, και πώς είναι το να είσαι μέρος ενός τόσο μεγάλου project φετινού για τον Παναθηναϊκό? Εντάξει, 100% χαίρομαι όταν ο κόσμος βλέπει κάτι σε μένα και πιστεύει σε μένα. Και θέλω να τον βγάλω ως προπρόσωπο. Ο καθένας που πιστεύει σε μένα θέλω να τον βγάλω ως προπρόσωπο. Από εκεί και πέρα, ο Παναθηναϊκός ξεκινάει μια καινούργια πορεία, ξεκινάει μια καινούργια μέρα για τον Παναθηναϊκό. Νιώθω πάρα πολύ χαρούμενος και πάρα πολύ τυχερός που είμαι μέρος αυτής της προσπάθειας. Και πάμε για το καλύτερο. Ο κόσμος είδε την ομάδα για 2 χρόνια. Εντάξει, να μην αποδίδει σε σχέση με τα προηγούμενα όπως την είχε συνηθίσει. Εσείς στα αποδυτήρια καταλάβατε έτσι σαν σύνολο ότι υπήρχε μια, να το πω, απογοήτευση από τους θεατές στις εξέδρες? Εντάξει, σίγουρα όταν δεν έρχονται καλά αποτελέσματα είναι δεδομένο και επόμενο να έρθει η απογοήτευση. Σαν αθλητής, αυτό που πρέπει να κάνεις και αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε καλύτερα είναι να απομονώσουμε όσο πιο πολύ μπορούμε την απογοήτευση ή και αντιθέτως τον ενθουσιασμό του κόσμου, να συγκεντρωθούμε σε αυτό που έχουμε να κάνουμε, γιατί κάθε μέρα είναι διαφορετική.